Καλημέρα φίλοι μου. Εχθές πήγαμε να κάνουμε το πρώτο μας ψάρεμα με το ιστιοφόρο του γιου και είχαμε την πλάκα. Αφού φτιάξαμε ψυγιάκι με βρυσάκι για τον πάγο, πήγαμε αγοράσαμε τα δολώματα, σουπιές, καλαμάρια και γαρίδες. Είχαμε πάρει και καλάμια με τζόκα, με τένια, με τάι ράμπερ, με τεχνητά. Πήγαμε, φορτώσαμε στο ψαράδικο της γειτονιάς πάγο και ξεκινήσαμε για ψάρεμα. Εντάξει. Μια καλημέρα και από εμάς. Περίκλαγε και τα καταδώ λίγο. Τσα, έτσι. Όλα ωραία. Αφού βγάλαμε βόλτα τις σουπιές, τις κάναμε μπάνιο. Ένα, δύο σύρτες. Ναι, βγάζαμε τα ψαράκια βόλτα στη θάλασσα για να κάνουμε μπάνιο. Τα τεχνητά. Θα γελάσουμε. Τις ρίξαμε στον πάτο μια 30 φορές. Να και τα τένια, να και τα αυτά, να και τα εκείνα, να και τα τεχνητά. Όλα ωραία. Πήραμε 2-3 τσιμπιές από κάτι λουρίδες που είχαμε κάνει με τη σουπιά και αυτό ήταν όλο. Γυρίσαμε. Το ιστιοφόρο έχει το πλεονέκτημα ότι έχει κουζινούλα και μαγειρεύσαμε τα δολώματα. Να και η γαριδομακαρονάδα, να και οι τηγανιτές οι σουπιές. Όλα καλά. Καλημέρα σας.